Γεια σας. Μπορείτε να ανεβάσετε τα δικά σας προϊόντα χρησιμοποιώντας αρχεία XML ή αρχεία CVS. Λάβετε υπόψη ότι τα αρχεία πρέπει πρώτα να προετοιμαστούν στον αριθμό των προϊόντων. Ένα αρχείο CVS έχει μέγεθος περίπου 1 έως 1,5 MB ανά 1000 προϊόντα. Συνεπώς, ένα αρχείο CVS με 2.500 προϊόντα έχει μέγεθος περίπου 2,5 έως 4 MB. Μπορείτε να μεταφορτώσετε αρχεία μέγιστης χωρητικότητας 15 MB. Αυτό αντιστοιχεί σε 10 έως 15.000 προϊόντα. Παρακαλείστε να προσαρμόσετε εκ των προτέρων το πακέτο σας. Κάντε πρώτα κλικ στο σύμβολο συν, επάνω δεξιά και ακολουθήστε τις οδηγίες του βίντεο. Εάν έχετε οποιασδήποτε ερωτήσεις, στείλτε μας ένα ticket.